Πάμε ρε. Να το. Γκολ! Γκολ! Καλά, γκολ το έχει δώσει μαλακές. Μία, δύο. Μπράβο Μίτσο! Τρομερός διαιτητής. Μία, δύο. Μπράβο Μίτσο! Έτσι έγιναν Μπράβο Μίτσο! Κόμμα λίγο και το χάλασε. Γκολ το χάλασε μαλακές. Μίτσο! Μίτσο! Σέκο! Όχι λάθη! Μεγάλη! Όχι λάθη! Μίτσο! Έλα σου δώσω το βίντεο! Όχι, δώσε οδηγίες τώρα.